Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε 1v1 με τον φίλο μου. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, τι πρόλαβα να φορέσω? Τζίγιαν. Τζίγιαν. Έχω βλέξει. Μάχεσαι με Τζίγιαν. Ούτε τον έχω και power, όντως. Και εγώ power δεν έχω, αλλά έχω παίξει. Σκα power level 6 τώρα. Αου, και το dance. Wow ρε, εγώ κουτάλια, εσύ θα πετάξω κουτάλια. Πάρ' το κουτάλι μου. Πάρ' το κουτάλι μου. Θα χυλάρω για κάποιο λόγο. Για κάποιο λόγο πετάω μπύρες. Αντί για μπάρλι θα είναι τζάγιον. Τζίγιον. Fuck. Πάμε γρήγορα. Μπρο, τι κάνω ρε, τι κάνω. Τι κάνεις? Δεν το περιμένω ποτέ τι θα γίνει αυτό. Κάτι κάνει. Θα με νικήσει. Να ξέρεις, εσύ που δεν έχεις παίξει ποτέ 1v1, μετράμε με τα kills, δεν μετράμε με το ποιος νικάει. Και ποιος από εγώ δεν έχω παίξει ποτέ να βγει εδώ? Έχω παίξει εγώ. Κι εγώ. Ναι, αλλά όμως εσύ έπαιζε. Μην το κοπάνα στο κινητό σου, θα χαλάσει. Τι να βάλω χαρτάκι? Θα χαλάσει. Μπρο. Κάτσε να Να βάλω βάλω. και το άλλο. Βάλα η ούλτη. Όχι, έχω χάσει. Μπρο, πες να έχω χάσει τώρα εγώ, Σίγουρα. Άμα παίξω εγώ tryhard. Βάλε η ούλτη. Βάλε gadget. Dead. Μετά διαλέγω εγώ brawler, Θα βάλεις καμιά Casey. Όχι. Θα βάλω Casey, θα πεθάνουμε και οι δύο. Ποιος νίκησε? Εγώ κάνω αυτό γιατί μπορεί και να έχω χάσει. Νίκησα! Νίκησα όμως. Και πάλι. Λοιπόν, βάζουμε... Τι να πω τώρα. Βάζουμε... Mr. P. Mr. Please. Ναι, Mr. Please. Mr. Please. No, Mr. Please. Μπορεί να τον έχεις ανεβάσει. Δεν έχω παίξει σχεδόν ποτέ με Mr. Please. Ίσως και να παίξει. Περίμενε. Να αλλάξω το skin του. Γιατί θα βάλω και εγώ το ίδιο με σένα. Λοιπόν, θα πρέπει να βάλω την ασπίδα και το μπουνίδι. Με αντιγράφει. Σε αντιγράφω. Σουίμι να ακούσεις. Όταν γεμίζει μπάρα κάτω τον Mr. P, τι γίνεται? Αυτό είναι μόνο στο Star Power. Εγώ το έχω αυτό το Star Power, το έβαλα. Έχω βάλει το άλλο. Όχι, βρω θα χάσω. Κάνα ένα μεγάλο, Mr. Pini. Shit, μπρο, για λίγο. Ένα είμαστε. Είμαστε ισοπαλία για τώρα. Για τώρα θα σε αρχώσω λίγο. Έβαλες και εσύ Mr. Pini. Ναι. Wow, ρε. Εγώ τουλάχιστον όμως στο σκότωσε. Ναι, θα σε αγχώσω κι εγώ λίγο. Όχι, είμαι έτοιμος να κυνηγήσω. Όχι ρε φίλε.
Το έχουμε, μπρο. Τώρα είναι λίγο όντως αγχωτικό. Μπρο, έχω χάσει. Αγχώνομαι. Έχασα. Έχω χάσει. Το λέω από τώρα έχω χάσει, μπρο. Κακή ιδέα. Δεν μάθησες στο Mr. P. Όχι. Πάρτο. Αλλούνταλού. Πάρτο. Ναι, και χάνουμε. Τόσο απλά χάνουμε γιατί έκανα τη μαλακιά και δεν πάτησα. Για μου, ποιος νίκησε, μόνο ένα κύλαγκο. Τι μπρόβλερ βάζουμε. Εγώ έλεγα. Τι μπορούμε να βάλουμε. Όχι Σέλι και Μπούλβερ. Επιλέξει Ρίκο. Νάνι. Νάνι, όχι Ρίκο. Γιατί θα σε στείλω για Νάνι. Γιατί θα σε στείλω για Νάνι. Κατάλαβε. Ναι, για Νάνι, για να κοιμηθώ. Θα κλείσουμε κλάματα. Ναι, καλό. Σκοτάμε. Είναι τάγκ. Πιστεύεις ότι είναι τάγκ γιατί παίζει ένα από αυτούς που έχει τη λιγότερη ζωή. Το ξέρω, για πλάκα του. Το σαμουράι έχω ώρα. Πάρτο. Την έφαγες, μπρο. Την έφαγα κι εγώ. Πάρτα, μπρο. Είναι σπασμένος λίγο τικ. Μπρο, είναι λίγο του κουτά. Θα σπονάρει εδώ. Το ήξερα, το περίμενα σπονάρεις εδώ. Ήταν προφανέστατο. Θα κάνω ούλτι και να πάω πάνω του. Ναι, ένα. Επικό 1v1. Σκατά 1v1. Δεν ξέρω κι εγώ τι να πω 1v1. Shit. I win. Yeah. Το ξέρω, το περίμενα. Ναι, πάμε λίγο 2-2. Αυτό το μάτσο είναι ισοπαλή. Είμαστε 1-1 μέχρι στιγμή στο κανονικό 1v1. 1-1, μπρο. 1-1. Με νίκησε στο Mr. P, σε νίκησε στο Τζάγι. Ακόμα στο πάλι. Μπρο, έχω χάσει. Τι λέω, μπρο. Για λίγο. Μη φεύγεις. Όχι, δεν έχει να φεύγουμε. Απλά βγήκαμε ισοπαλία. Γιατί είμαι στη ισοπαλία. Ήθελα να μην βγούμε. Ή θα κουμπώσεις χαϊπέτας και σούπερ. Όχι. Έχασα. Ναι. Τι να φορέσουμε για να πω εγώ. Κάμια Κέις, κανέναν Κορντίλιους, καμία Άμβε. Όχι. Κανένα μπάζ λόγο. Ένα Μπάζ Λάιντ. Γιατί πας για τα μπάζ. Οκ. Θέλεις να πας για τα μπάζα. Θέλω να πω για το φανκ. Καλή επιλογή βλέπω. Που τον έχω και μου. Που τον είχα βασικά μάξ. Το κουτί, τα κατή μου, τα φάντα. Σε φάση εγώ κάνω σαν το φανκ. Το κουτί. Γιατί άλλαξε, δεν έβαλες Φαν. My fat, your face. My fat, your fat. Κάνουμε και δύο μας γκάτζετ. Γιατί θα πεθάνεις. Τσουίμι Έχουμε τι κάνεις ρε. Τσουίμι λάκουασί. Έχεις πεθάνει σίγουρα.
Μπράβο. Καμώτη. Το κούτι, κοίτα κάτι. Έλα εδώ ρε χέστη. Μου χέζεσαι κιόλας. Όχι. Σπάμανα τη ζωή μου. Εγώ σπαμάνω τη ζωή μου. Βρω, άμα νικήσεις, χάνω το account μου challenge. Άμα νικήσεις αυτό το match, σβήνει το account μου στα αλήθεια, στον Brawl Stars. Το κανονικό. Ναι. Όχι. Θα Το το ξέρα. Βρω, μην πεις. Όχι. Ναι, την έχω χαλάσει σούπερ μου. Όχι. Γιατί μιλάω. Μετά ξέρω τι θα βάλω. Ναι, μεταξύ θα βάλεις. Ναι. Να το ξέρεις ότι άμα χάσω τώρα σβήνει το account μου στον Brawl Stars. Το έχω χάσει μπρο σίγουρα. Το σβήνω σίγουρα. Το έχω σβήσει σίγουρα. Σίγουρα. Μπρο, είσαι χαζό. Ξέρεις θα χάσεις. Ναι, γι' αυτό το έλεγα. 17 κύπελα. 17 κάπα κύπελα. Ναι, ξέρω ότι θα χάσω. Όχι σαν χωσά. Τώρα νικάω ή χάνω. Έχω πορεία. Και εγώ έχω πορεία. Άμα μου πεις οπαλία θα κλείνω με μαύρα δάκρυα. Νίκησα. Μπρο, μόνο μου σου περνάω. Ισοπαλία! Ισοπαλία! Μπρο, ισοπαλία! Δεν έχω πρόβλημα. Ναι. Δεν έχω πρόβλημα. Α, πάει το. Όχι. Μπρο, απλά θα αλλάξω star power, όχι για έναν αυτό με τους θάμνους. Ξέρεις γιατί? Για ποιο? Γιατί δεν έχει θάμνους. Wow, ποιος δεν το ήξερε. Ναι, πήραξε τα ξυλάκια, αγοράκι μου. Άμα χαλάσω εσύ θα φταίς. Δεν σου δίνω. Τι? Δεν έχω πορεία. Τσουίμι να ακούσει. Τσουίμι. Έχω 5% μπαταρία. Λοιπόν, παιδιά, περιμένετε. Μαριπόζα. Θα κλείσει με μαύρα δάκρυα και θα πει την Μαριπόζα να τραγουδάει. Ναι, θα βάλω τραγούδι της Frozen για κάποιο λόγο. Εντάξει. Σίγουρα θα κλαίω με μαύρα δάκρυα γιατί εγώ ξέρω ότι είμαι καλό. Ναι. Τώρα θα δεις. Ξεφτύλα. Ξεφτύλα. Εσύ θα κλαίεις με μαύρα δάκρυα. Δεν ξέρω ποιος θα κλαίει. Όποιος σε πετύχει. Σε πέτυχα ήδη πρώτο σχεδόν. Όχι, με πέτυχε ο Μπρο. Ο Μπρο με πέτυχε. Wow, Μπρο. αφήνω. Με νικάει. Σ' αφήνω. Wow. Ο Μπρο χαίρεται γιατί απλά χάνει. Εσύ χάνεις, πας καλά. Χαμώ το. Έχω μπλέξει με πανίβλακες. Δεν πειράζει. Ένα. Αυτό να σκέφτεσαι, Σπύρο. Τι κάνω ρε, χάλασε. Μπρο, θα πρέπει να αλλάξω gadget, μπρο. Όντως θα κλαίω με μαύρα δάκρυα. Σίγουρα θα κλαις μαύρα δάκρυα. Λοιπόν, θα μου βάλω πάλι το 2 challenge. Άμα χάσω, σβήνει το account μου στην Brawl Stars. Φτιάχνω νέα, όχι αλήθεια. Σου μιλάω φουλ ειλικρινά. Άμα μιλάω φουλ ειλικρινά. Σ' αλήθεια. Ναι. Δεν αστειεύομαι. Εγώ έχω χάσει το μέτρημα. Θεέ μου, έχω χάσει. Πρέπει παραλίγο να με πετύχεις. Πέθανα. Το σβήνω. Δεν γίνεται. Να πατήσω λίγο πάω στο βίντεο να το σβήσω από τώρα. Ναι, θα πατήσω λίγο πάω. Όχι, αλήθεια σου λέω. Μπρο, σοβαρά. Σου λέω αλήθεια. Λοιπόν, παιδιά, περιμένετε λίγο να το σβήσω. Σωστιά. Λοιπόν, παιδιά, το σβήσα. Ορίστε, δεν είναι εδώ κάτω. Το σβήσα. Την επόμενη φορά δεν πειράζει. Άλλη φορά. Ένα βία να διαλέγεις παίχτη. Θα λέγω παίκτη. Case.
Παιδιά, πιστεύω ότι το έχω χάσει ή έχω κερδίσει. Εσύ τι πιστεύεις? Μου το έχεις χάσει γιατί κοίτα τι πίνω. Έχω αυτό το τόσο ωραίο πίνο. Εγώ έχω καλύτερο, κοίτα. Σίγμα. Μπε. Ξεφτύλισμα. Στο σπαμέρικο. Wow, bro, σε ξεφτυλίζω, ρε. Κάνω, ρε. Κάτι μ' αρέσει που έχει ulti, bro. Bro έχει ulti. Απλά θα μου χωθεί. Απλά δεν έχω άλλη επιλογή, απλά θα πεθάνω. Και εγώ απλά το αλλάζω μορφή και πάω και του πεθαίνω. Εγώ σου έχω Θυμάστε αυτό. Να το θυμάστε αυτό. Όσο καλύτερα. Αλλάζω μορφή γιατί πώς θα τηρήσω το καλό hyper. Δεν πειράζει, νικάω ακόμα. Ναι. Μ' αρέσει που κομπαλάς και τα πόδια έτσι. Άμα νικήσω θα κάνω Ταρζάν. Oh shit. Άμα νικήσω θα κάνω Ταρζάν εδώ πέρα γύρω. Shit. Damn. Πώς γίνεται? Έκανε η ulti πάνω σου και αυτό. Νίκησα. Περιμένετε να κάνω λίγο Ταρζάν εδώ πέρα. Κατά λάθος ματίσαμε, Ρέντι. Κατά λάθος. Πιάνετε αυτό το μέσα να νικήσω. Παιδιά, απλά άσε με να σας σκοτώσω απλά έτσι για να... Όχι. Έτσι για την black. Τώρα το μάτι, παιδιά, δεν θα πιάνετε γιατί μαλακή έκαναμε. Γιατί και οι δύο πατήσαμε κατά λάθος, Ρέντι. Πώς θα κάναμε αυτό, δεν έχω ιδέα. Πες μου, ρε. Πες μου. Μπήκες? Ναι, μπήκα. Εγώ έκανα στον εαυτό σου που μπήκες. Σε μένα. Wow, bro. Η καλύτερη ulti, η καλύτερη hypercharge στην κόσμο, bro. Χαχαχαχα. Άμα ξανανικήσω θα κάνω δεύτερη φορά Ταρζάν. 2 φορές Ταρζάν. Απλά το έχω να πω, είμαι καλός με case. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, απλά είμαι καλός με case. Ότι σε κάτι σου παρατηρήσει. Άλλο στα kills μπορεί να συνικάω εγώ. Έκανες πολύ κακή ιδέα να αλλάξεις μορφή και μόλις τώρα το έκανα και εγώ τη μαλακία. Justice happens. Σταμάτα! Τσιμιλάκωση, μαλάκα, μαλάκα. Και σε 5-4-3 να πεθαίνεις. Τσιμιλάκωση. Ας φύγω καλύτερα. Σάσι βιστάει. Λες, το είπες λάθος. Το ξέρω. Βρε κοπανάκι. Λοιπόν, ένα λεπτό να κάνω λίγο 2 φορές το ριζάν. Παγούφιος. Ο Παύλος ο Κοτόπουλος. Ο Παύλος ο Ναι, για να έχω Κοτόπουλος. παίχτες. Ο Για Παύλος το να κλαις πρώτα. Γιατί λέω μαλακίες. Αφού χάνει ο Γιώργης. Χάνει ο Γιώργης. Χάνει ο Γιώργης από Για λόγω κάτω. παίχτες. Χάνει. Αυτό δεν ξέχασε. Χάνει ο Γιώργης. Ποιος χάνει? Ο Γιωργάρης.
Ποιος χάνει? Ο Ολυμπιακάρος μόνο. Ντούκης. Ο Ολυμπιακός Παύλος είναι, ο ξέρω. Κοτόπουλος. Ο Παύλος ο γάτος. Ο Ιμπλούι ο γάτος. Τι μιλάω. Διάλεξε πες παίχτη. Ψάχνω. Α, Τζουτζου. Τζουτζουκάκι. Θα διαλέξετε Τζουτζουκάκι. Δεν θέλω ζουζουκάκια. Δεν μ' αρέσει το ζουζουκάκια. Λούμι. Όχι. Α, κατάλαβα. Μάντις! Κάντις! Άμα χάσω, η Λόλα. Βγαίνει από το χαζοβιόλα. Γιατί εσύ είσαι η Λόλα. Τι πες εσύ μότρα, τι πες. Τώρα Είσαι πιο κοντά. χαζοβιόλα. Πά στα μούτρα. Α, ναι. Αντιγραφέα σκηνιού. Εγώ το έχω βάλει Αντιγραφέα. Ο αντιγραφέας. Ξέρεις γιατί άλλαξε γκάτζετ? Γιατί δεν έχει τείχου. Ο μπρο πνίγηκε. Ο μπρο θα πεθάνει. Θα πάνε hyper σε Σε λίγο. πέτυχα. Όχι. Μάντι σκέν. Μάντι θέλει κάντι. Η Μάντι θέλει κάντι. Mandy is broken. Πάτο! Shit! Θα σκοτωθώ μόνος μου. Μπρο! Γιατί! Βάζει. Σε νικά ούτως ή άλλως. Εκεί είσαι. Εκεί είσαι! Και εσύ είσαι εκεί. Άμα το πας έτσι και εσύ είσαι εκεί. Και εσύ είσαι εκεί. Οκ, βάζω κι εγώ. Γαμώτο, δεν πετυχαίνω τίποτα άχρηστος με Μάντι. Άχρηστος με Μάντι που σε νικάει. Ωραία. Ο μπρο έχει hyper. Ο μπρο έχει hyper. Ο μπρο έχει hyper. Όταν έχει hyper φεύγεις μακριά. Στούι! Το ξέρεις ότι τώρα εγώ σε νικάω. Τώρα εγώ σε νικάω. Ναι, τον νίκησα με Μάντι. Δεν πιστεύετε ότι είναι άχρηστος με Μάντι. Άμα δεν τον σκότωνα θα βγει. Ωραία, διάλεξε μπρόλερ. Γιατί πολύ μιλάς. Οκ, Λου. Με τη μία Λου. Λου! Απλά. Είσαι χαμένος. Εάν θα βάλω. Μπέρι. Γιατί σε κάνω να μπαίνω. Οκ, ξέρεις τι θα βάλω. Άκυρο. Τικ. Βάλε τικ. Βάλε τικ τώρα. Θα βλέπεις τον ρολόι πάνω από το κεφάλι σου, θα κάνει τίκτα. Βάλε. Θα κάνω πάλι το Ταρζάν. Κάθε φορά ο νικητής θα κάνει το Ταρζάν. Ο Παύλος ο Κοτόπουλίνος. Ο νίκησα. Ξέρεις. Νίκησα. Μπρο, κατά μπρο. Τώρα για να δούμε ποιος θα νικήσει. Run me. Run, boy, run. Είδες πότε έκανα gadget. Εγώ είδες πότε έκανα gadget. Πού είδες, εσύ είδες. Ναι, Μην λες ψέματα. είδα. Μπλέστερ, μπρο, αλλάξαμε μερικές. Εγώ θα πάω στην κόκκινη ομάδα. Εγώ θα πάω στην κόκκινη ομάδα. Εγώ θα πω. Είδες πότε έκανα gadget. Πήγαινε καλά μου bot. Πλακωθήκαν τα δύο μαζί. Μπρα! Πότε θα νικήσεις. Θα νικήσω, θα νικήσεις. Μεγάλο νόημα, δεν ξέρει κανένας. Εγώ ξέρω ότι θα νικήσω εγώ. Τικ-τάκα, τικ-τακ. Τι κοιτάκα, σκυμπιτισά. Πάει ο χρόνος, τικ-τακ.
TikTok. Σε πέτυχα επιτέλους. Δεν με πέτυχες. Με με ξαναπέτυχε. Σκατά όμως. Σε πέτυχα. Σε ξαναπέτυχα. Ναι. Γαμώ του. Είσαι άχρηστος με τι. Για κάποιο λόγο όταν βάζω άχρηστος brawlers, επειδή δεν παίζει εσύ με αυτούς τους brawlers, εντάξει, χτύπησε με λες και θα χάθηκε. Damn! Μπρο, έχω νικήσει, μπρο, το ξέρεις. Σε έχω σκοτώσει μία φορά και εσύ με έχεις σκοτώσει 0. Όχι! Ζήτα, μπεγκάκι! Τώρα νίκησα ή νίκησες. Νίκησα ή νίκησες. Ισοπαλία. Ισοπαλία, οκ, κάτω Ταρζάν. Για λέγω πες. Κάνεις και εσύ Ταρζάν. Δεν ξέρω πώς θα κάνεις. Θα χορέψω του παλός κι εγώ. Α, ναι, χορέψει του παλός. Νίκησα! Έχασες εσύ. Λοιπόν, διάλεξε brawler. 8-bit. Όχι. Το περίμενα. 8-bit, πάω να βάλω 8-bit. Όχι. Μάνι. Αχαν. Όχι, Χανγκ. Όχι. Πλάκα έκανα. Πάμε να βάλουμε τώρα λίγο. Αυτό δεν έπρεπε να το βάλω. Θα πρέπει να βάλω. Αυτό καλά είναι. Every day at some point. Dau budau, dau. Mandin din din dun. Din din dun. Mandin din dun. Και κουμπώνω σπίδα. Τσάβα το κουμπώσες. Mandy's clan. Tripaloski. Tripaloski. Ότι πας σε μέσα και το τυπαλόσκι. Έχω hyper. Γιατί εγώ έχω άμα χτυπήσεις. Αχ, μη χτυπήσεις καλύτερα, θα σου πρότεινα. Έχει hyper και η ulti. Άμα πεθάνω μια φορά, εγώ συνικάω πάντως. Άμε το ένα ταρατά. Τούκι του, είμαι ντούκις. Και πίνω νεράκι. Fuck. Δεν μ' άρεσε χάρτα τσάρι του. Ναι, όντως. Άντε! Να κάτσω βάλω σπίδα. Ξανά. Και ξανά hyper έχω. Μπρο, είσαι καλή. Έλα εδώ ρε χέστη. Έχω νικήσει. Αν δεν το ξέρεις, δεν έχω... Να σκοτώσω. Πρέπει να τρέξω ή μπα. Αφού είσαι αργός. Είσαι κέρδισα. Κάνω Ταρζάν. Είναι κουκουρούκου. Με βγάζουν με τα αυτοκόλλητα. Γιατί το ζω αυτό. Γιατί στη γη πρέπει να παίζουμε ένα γέρνα. Αφού το ξέρουν όλοι ότι θα νικήσω. Αφού το ξέρουν όλοι ότι θα νικήσω. Αφού το ξέρουν. Να σου πω, γιατί συνέχιζες να παίζεις. Άντε πατάρα του μπορεί. Διάλεξε παίχτη. Για ποιο λόγο πες να βγαίνει με μένα να το ξέρεις ότι θα χάσει. Μπάιρον. Ο δεύτερος, ο τρίτος, ο τέταρτος χαμένος που παίχτη. Άκυρο. Όχι, Dynamite. Έναν άχρηστο. Έχουμε μία επιλογή. Δεν μπορείς να διαλέξεις. Μπάιρον. Είπες Μπάιρον. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Μπάρλι.
Σε κάνω μπάρλε, θα σε κάνω να κλαίγεις με μπάρλε. You're dead. Ο customers. What the δεν το πάρεις. Ούτε εσύ. Γιατί δεν έκανα το γάμο gadget. Τι gadget έχεις? Αντιγραφέα. Εγώ με αντιγραφές. Σε ένα διάνα αυτό χρησιμοποιούμε. Το έμαθα από τον Dead. Από τον Χαζοβιόλι. Από τον... Ενωμένα το έμαθα. Έτσι μόνο μου. Έτσι απλά από μένα. Έτσι απλά γούσταρα. Από τον Χάιρα το έμαθα. Που εχθές πήγε 200 κάπα και αύριο θα πάει 100 κάπα. Έχει πάει 200 κάπα. You're nigger. Έκανε κράκ το χέρι σου και έσπασε το χέρι σου και έσπασε το γόνατό σου και έσπασε το χέρι σου. Μπουάτα. Είμαι ο Μπάιρον, θα σε νικήσει. Σε έχω νικήσει γιατί το συνεχίζεις. Σε έχω νικήσει γιατί... Ας πάω εδώ. Το έχω νικήσει. Να σου πω, γιατί ποιο λόγο συνεχίζεις να πεις ένα βιένα με μένα ενώ το ξέρεις ότι θα νικήσω. Δεν το ξέρεις ότι θα χάσεις. Ναι, σε αυτό ειδικά και σε λίγο έχω hyper. Να, τώρα έχω hyper, ας πούμε. Dead σχεδόν. Okay, let's go. Motherfucking! Shit! Θα πεθάνεις πια. Θα πεθάνεις! Πάντε 100 χρόνια. Δεν θα σε δείχνα να το πει. Μπρο, λες να έχω νικήσει. Ναι. Μπράβο! Είσαι οκ, πάμε. Εσύ τι παλός. Νίκησα πρώτος. Είμαι πρώτος. Θα με σκοτώσει τώρα στο ξύλο. Colt. Γιατί το... Colt. Πάμε τον Colt τους μέσα. Έχουμε ακόμα 801 και τελειώσαμε. Τρυπαλώθηκε. Εγώ μετά... I am Steve. I am Steve. I am Malakas. I am hacker. I am nigger. Give you permanent ban. Πατάει η μύτη μου τώρα εδώ. Μου βγήκε το σάλιο. Μου βάζει... Μου βγήκε το σάλιο και μάντεψε τι μου βάζει. Δες λοιπόν. Μου βγήκαν οι μαλακίες του κινητού. Λοιπόν, άκουμε. Πας εδώ. Νίγκερ. Βάζει κορδίλες. Και πατάει ρέντιο με τον κορδίλιο. Ναι, απλά υπάρχει ένα μικρό θεματάκι. Αφού έχεις χάσει. Κάνουμε βίντεο. Δεν τα βάλω. Όντως έχω χάσει. Έχω hacks. Σε τέτοιο. Φύγε ρε. Ναι. Τρυπαλός. Τρυπαλός. It's too easy. Είναι easy. Τα κοπανάω όλα. Λοιπόν, άμα χάσω κοπανιέμαι πάνω μου. Τώρα με τον Brawl Stars στο θέμα, τι θα κάνουμε. I am nigger. Ξέρω κάνουμε η ούλτη μόνοι μας. Θα τελειώσω από την μαλακή. Ευτέρως. Έχει hyper bro. Πώς γίνεται! Πώς γίνεται! Πόσα χάρητε! Άλλο έχω δοσάρει.
Brr, motherfucker. Brr, motherfucker. Boom! Galo. Borbandilo, crocodilo. Cosa sto giocando? Cosa sto giocando? Cosa sto giocando? N-am să... Bro, Și că să mori? bro, n-aș păcat. Să dă-mi traipi, de forse Cordelius. Să te... Ja ti je kasă. Olha, vamos Alex. Cordelos de Alex. Oși. Azi Alexo. Bum, bum, bum. Mortis. Da Mike sta in Roma. Faceva le che ho Mortis. Big the Bones. Bine, anatos. Πάμε μπώνε κοάν Θα το φορέσω μπαλαβού. αυτό εδώ το skin. Δεν φόρεσα εγώ case! Δεν φόρεσα εγώ case! Δεν φόρεσα εγώ case! Μπρο! Δεν πιάνετε. Μπρο, όχι πιάνεται όπως ήταν και αυτό πριν. Άντε. Κάνει ο Μόρτις Κέιζ. I am Steve. 3, 2, and... Σίγουρα καλύτερα. Damn! Μ' αρέσει που επίτηδες έβαλες Κέιζ για να νικήσεις. Όχι, δεν έβαζα εγώ επίτηδες. Γιατί! Έχω hyper! Γιατί! I am μαλάκα. Μας απολύσεις ότι εσύ ξέρεις που εσύ έλεγες ότι είσαι καλύτερος από Μόρτις. Άντε πάλι έχασα. Bro, motherfucker. Έλα! Είναι άδικο. Καλά. Σου, τι έγινε, χάνουμε, τι έγινε, χάνουμε. Θα μην τελειώσουμε, μου φαίνεται. Vamos να βρει. Oni. Προπονείται μια κάτσα να νικήσει έναν Μόρτις. Τι ώρα είναι? Μίλησα. 11 και 11. Κοίτα τη διαφορά. Κοίτα τη διαφορά, πρόκειται να πέσει. Δίκησα, είναι 7. Προηγούμενος έχω σκοτώσει 7 φορές και εσύ μόνο 2. Διαλέγω. Πες. Λοιπόν, παιδιά, πιστεύω ότι το βίντεο δεν θα τελειώσει. Σας κάντε εγγραφή και like. Bye bye. Bye.